σας παιδιά, για άλλη μια φορά θα είναι ο Γεωμπρέ εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Among Us με τα παιδιά. Πείτε γεια. Γεια σας. Γεια σας παιδιά, δωρεάν κοτομπουκές εδώ πέρα στα φανάκια. Πάμε. Bro family Sergio Ig, να πάμε στην άφα να μπρο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω τον Albert Einstein. Ωραία. Crewmate. Πόσο είναι το kill cooldown? Είναι ο Ραφαήλ. Ο Σάλος είναι. Ψηφίστε τον Ραφαήλ και άμα δεν είναι ο Ραφαήλ ψηφίστε εμένα. Και άμα δεν είσαι εσύ ψηφίστε τον Ιγνάτη και άμα δεν είναι να ψηφίσεις την Φωτεινή. Ακούστε λίγο ρε, ο Σάλος κάνει το βίντεο ρε. Το βίντεο είναι. Βασίλη, είπετε το σλάβο, μπορεί και να μην είσαι, να κάνεις λάθος. Εντάξει, έκανα λάθος. Εντάξει μωρέ. Μόνο. Εντάξει. Σκοτώνω το μισό λόμπι και μετά έκανα λάθος. Ο Πάνος ακόμη κάνει βίντεο. Ναι, ακόμα βίντεο κάνω. Αυτό το βίντεο θα πάρει 500 views. Καφίνο να νικήσει monster. Μην τα αφήνεις. Όχι, μην τα αφήνεις. Τι κάνετε. Είμαι λούση. Φίλε. Βασίλη, έχουμε σπίτι να σε λούσω. Φάνω. Σκότωσα μόνο και μόνο εσένα επειδή έκανες βίντεο. Είσαι σατανάς. Πάμε στο σπίτι. Ο Ιγνάτης είναι ο μαύρος. Τέλεια, ναι, χοντόκ. Crewmate. Έλα, Παύλο. Το καλύτερο βίντεο που έχω κάνει. Παιδιά, εγώ είμαι σνάιπερ. Τίποτα δεν έγινε. Ναι, το πιάσε βίντεο. Το καλύτερο βίντεο. Ούτε ψεύτικο να μην το βάζα. Μην μιλάτε. Το είδα στο τραπέζι μου γιατί με σαλίχα. Ραφαήλ, με ποιον θα παίζεις? Αυτός που με σκότωσε ή αυτή ή αυτός ή εκείνος είναι λαμόγιο μεγάλο. Ενώ γελούσα με πυροβόλη στο σβέρκο. Α, σώπα, εγώ να σε πυροβόλη στον κόλο. Εκεί ακριβώς. Φωτεινή είναι, επειδή έχει και μεγάλο γκιάτ. Εγώ δεν παίρνει πίπες ρε Φωτεινή. Είναι μα. Μην θα γυρίσει το παιδί. Σταματήστε να πίνετε βότκες και ψηφίστε Φωτεινή. Έτσι λίγο είστε. Η Νικολέτα δεν παίρνει τις πίπες. Η Νικολέτα είναι impostor. Η Νικολέτα. Η Νικολέτα είναι λαμόγιο.
Παιδιά, όποιος με σκοτώσει είναι γκέουλες, θα το τι καλύτερο, ρε. Είναι μάδε. Λουκούλια, είναι μεγάλο λουκούλιο. Έλα, πέσε σόκερ κάπου. What the... Η Νικολέτα σκότωσε μπροστά μου. Θάνο, το είδες κι εσύ. Ο Βασίλης, εγώ σκότωσα μπροστά σας. Βασίλης το έκανε. Παιδιά, καλούμε ακούμε βίντεο. Ναι. Ακούστε λίγο. Έχω μπερδευτεί. Με έχει σκοτώσει ο Θάνος. Στη φωτεινή. Ο Βασίλης είναι γυνάστης. Σίγουρα φάει που πέθανε. Η Νικολέτα. Ναι, ρε φίλε, σκότωσε μπροστά. Όχι, εγώ είμαι. Ο Βασίλης είναι, ο Βασίλης. Το γιο Βασίλης. Ρίστε με. Ναι, ο Βασίλης είναι. Ρε, τι κάνετε. Ρε, πάμε καλά. Νικήσατε. Έλα ρε φίλε, γιατί. Ναι, εγώ είδα την οθόνη της φωτεινής και είδα την αυτή. Όχι, κάτι δεν είδες πάρα της, ρε φίλε. Αρέσει που ο Δάνος ψήφισε εμένα. Ρε εσύ ήσουνα, παραδέξου το, απλώς η φωτεινή ήταν shape shifter. Μα απλώς εσύ ήσουνα shape shifter. Επειδή εσύ είχες κάνει shape shifter στη φωτεινή και μετά βγάλαμε τη φωτεινή και νομίζαμε ότι βγάλαμε τη... Ναι. Ράφα κλάσε την... Ράφα κλάσε την Νικολέτα. Ράφα μην το παίζεις με τον Νικόλα, σταμάτα. Μέγιορ, λέω. Αρσονίστ. Παιδιά, είναι φωτεινή, παιδιά, ο Ραφαήλ είναι άσχολος. Έκανε ρίγουιτ. Παιδιά, είναι στάιπερ. Oh my god. Το βίντεο πάει τέλεια. Χωρίς φασιέ, χωρίς... Έρχεται ο Λάλος. Εγώ, εσύ, πρόβλημα έχεις εσύ, εγώ, εσύ. Και τρώγα φίλος. Εγώ θα το στείλω αυτό. Εγώ θα το στείλω αυτό το βράδυ στις 1 ώρα το βράδυ. Τι εννοείς? Ωραία παιδιά, πάμε. Δεν είμαι influencer με τίποτα. Παιδιά, ακούστε, βλέπω τον Ιγνάτη να γίνεται ώρα. Όντως, ναι. Ο Ιγνάτης έγινε ώρα του μπροστά μου. Ο Θάνος το έκανε. Θα έλεγα Ιγνάτη, αλλά επειδή με είχε βοηθήσει δεν είναι υπόστολ, είναι ο Θάνος. Ο Θάνος τον όντως. Ο Θάνος μεταμορφώθηκε στον Ιγνάτη. Ο Θάνος το έκανε ρε. Ο Ιγνάτης το έκανε. Παύλο και ένα χοντοκάκι. Παύλο δεν ένα χοντοκάκι. Ναι, ο Θάνος το έκανε. Ο Θάνος το έκανε ρε. Πώς και είναι σίγουρα. Άμα δεν ο Θάνος είναι ο Ιγνάτης πάντως. Τι λες ρε το. Δεν είναι ρε. Δεν το δείξα στο Τι, πώς το κάνατε αυτό. Πώς το κάνατε αυτό, πείτε λίγο. Το είδα μπροστά μου. Νόμιζα ότι ο Παύλος όντως λέει ότι έκανε μπροστά του ο Ιγνάτης τέτοιο, αλλά ο Βάνος ήτανε. Πάτα start, πάτα. Ωραία. Δεν ήμουν εγώ, ήταν ο Ιγνάτης, έκανε shapeshift σε μένα και έγινα όρατος. Ναι, το βρήκες. Αφού ένας είναι ο ρόλος του shapeshift. Βαρέθηκα. Παιδιά, εγώ βγαίνω πάει. Παιδιά, ο imposter είναι γκέι, να ξέρετε. Άρα, γιατί κάθε φορά που λέμε ότι ο imposter είναι... Παιδιά, κάθε φορά που λέμε ότι ο imposter είναι γκέι, είναι πάντα Θάνος. Τι λέτε ρε. Ο Θάνος είναι. Ο Ράφας είναι. Δείτε δεν είμαι εγώ. Δείτε δεν είμαι εγώ. Η φωτεινή. Η φωτεινή είναι ρε. Ψηφίζω πάνω επειδή κάθε φορά λέμε γκέι και είναι. Ψηφίζω Παύλο. Ρε τι λούσιδες πρέπει να είστε. Ψηφίζω πάνω γιατί έχει άσχημα γυαλιά. Τι λούσιδες είστε. Ο impostor είναι έξτρα γκέι ρε.
είναι έξτρα. Ράφα είσαι γκέι. Όχι, όχι, μαζί στον κόσμο. Αν σε κόφερε σου Ραφαήλ είναι γκέι, οπότε είναι Ραφαήλ Μπόστον. Τι λέτε ρε. Αυτό δεν είναι αυτό. Άλλο είστε έξτρα γκέι. Ο Imposter είναι έξτρα γκέι. Κάντε το ώστε. Πάμε είστε έξτρα όλος γκέι. Τι το κάνει ρε. Την ανήκει σε Μπόστον. Το αφήνω. Ποιος είναι εγώ. Εγώ σύνταρο. Ο Ράφας είναι. Μην το λες, μην το κάνουμε. Εντάξει και... Είσαι Ωραία. ναι, έχετε δίκιο. Επειδή, δεν είχατε σίγουρα, είσαι σκάφο, επειδή δυνάμεις δεν είναι. Βασικά, εγώ είμαι, να ξέρετε, εγώ είμαι, ψηφίστε με, θα κερδίσετε. Ας είτε το βίντεο ρε, πας καλά. Μπράβο σας παιδιά, χάσατε. Τι, αφού δεν είμαι εγώ. Ο Ιγνάτης, δεν είμαι εγώ ρε. Τι λέτε. Ο Ιγνάτης. Δεν πιστεύω ότι είναι. Μπράβο. Δεν είναι για να σε λέει ο Παύλος γιατί πήγε με την παιδεία του Ιγνάτη, αλλά εγώ είπα αυτό γιατί ο Παύλος θέλει να με κάνει, γιατί ο Παύλος θέλει να κάνει τον Ιγνάτη να πιστέψει ότι αυτό δεν είναι. Είδατε. Όποιος είναι Imposter είναι ο πιο γκέι όλου του κόσμου. Ο Παύλος είναι Imposter.